Γεια σας από το εργαστήριο του 4ου Λυκείου. Το θέμα μας είναι το φωτοηλεκτρικό φαινόμενο. Η συσκευή μας είναι, εδώ έχουμε την ηλεκτρική πηγή, η οποία εκπέμπει μια ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία μιας ορισμένης συχνότητας. Κατευθύνεται μέσα από αυτό το κίνητρο και πηγαίνει σε αυτή εδώ τη λιχνία, η οποία αποτελείται από αυτή εδώ την κινητρική επιφάνεια που είναι αποκέσιο, συνδέεται με τον αρνητικό πόλο μιας πηγής και λέγεται κάθοδο, ενώ απέναντι είναι αυτό το σειρματάκι το οποίο συνδέεται με το θετικό πόλο και λέγεται άνοδος. Άρα βάζω και αυτό το καπάκι το οποίο προστατεύει την λιχνία μας από καταστροφή. Τι γίνεται? Η ηλεκτρομαγνητική αυτή ακτινοβολία, το κύμα που έχει ορισμένη συχνότητα, μπορεί να θεωρηθεί και σαν ένα σύνολο σωματιδίων των λεγόμενων φωτονίων, που μεταφέρουν μία ενέργεια που είναι ίση με το H, τη σταθερά του Πλάνκ, επί την συχνότητα. Κάτω από μια ορισμένη συχνότητα δεν γίνεται το φαινόμενο του φωτοηλεκτρικού. Αυτή η συχνότητα λέγεται και συχνότητα κατοφλίου. Δηλαδή, τι γίνεται? Όταν πέφτει η ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία πάνω σε εκείνη την κινητρική επιφάνεια, τους δίνει τέτοια ενέργεια ώστε να εξαχθούν ηλεκτρόνια και να δημιουργηθεί ρεύμα, το οποίο το ρεύμα το μετράμε σε αυτή εδώ την οθόνη, το πολύμετρο. Εδώ βλέπετε ότι όταν βάλω το χέρι μου εδώ μπροστά, πάβει να εισέρχεται το κύμα το φωτεινό μέσω του κυλίνδρου και να πέφτει πάνω στην κινητική επιφάνεια, οπότε μηδενίζεται το ρεύμα. Απομακρύνω το χέρι μου, αμέσως αποκαθίσταται το ρεύμα. Δηλαδή το φαινόμενο γίνεται ακαριέα. Έτσι. Η τιμή της έντασης του ρεύματος είναι 7,85 μικροαμπέρ. Πάρα πολύ μικρό. Τώρα μπορούμε με τη βοήθεια αυτών των δύο κουμπιών να αντιστρέψουμε την πολικότητα εκείνη που σας είπα. Πηγαίνω αυτό προς τα δεξιά και αρχίζω τώρα και γυρίζω αυτό το κουμπί προς τα δεξιά που είναι ο ρυθμιστής αποκοπής τάσης. Δηλαδή η δεύτερη έννοια είναι η ενέργεια την οποία πρέπει να προσφέρεις ούτως ώστε να εξαχθούν τα ηλεκτρόνια μέσα από το μέταλλο και λέγεται έργο εξαγωγής. Και η τρίτη έννοια είναι η τάση αποκοπής, δηλαδή να αντιστρέψεις την πολικότητα και να δεις το μηδενισμό του ρεύματος. Πράγματι εδώ αντέστρεψα την πολικότητα και γυρίζοντας αυτό και κοιτάγοντας εκεί αριστερά στο πολύμετρο, κοιτάω να δω να μηδενιστεί το ρεύμα. Έτσι. Μηδενιστεί το ρεύμα, άρα δεν εξέρχονται πια φωτοηλεκτρόνια και μεταφέρω και αυτό εδώ το κουμπί προς τα δεξιά, ώστε μου δείχνει την τάση αποκοπής. Δηλαδή αυτή η τάση 1,13 βολτ πρέπει να εγώ εφαρμόζω ούτως ώστε να μην μπορούν να βγουν πια φωτοηλεκτρόνια από την φωτοκάθοδο. Ξανααποκαθιστώ την δουλειά εδώ και βάζω ένα κόκκινο φίλτρο. Άρα τώρα έχω μια σχετικά μονοχρωματική ακτινοβολία κόκκινη. Πάλι η συχνότητα κατοφλίου είναι πάνω, η συχνότητα της κόκκινης μονοχρωματικής ακτινοβολίας είναι πάνω από την συχνότητα κατοφλίου, άρα βλέπω τώρα ένα άλλο ρεύμα 0,60. Ξανακάνω τη διαδικασία αυτή, αντιστρέφω την πολικότητα για να δω την τάση αποκοπής, κοιτάω, στρίβω δεξιά και βλέπω ότι εδώ μηδένισα το ρεύμα, ξαναμεταφέρω εδώ στην τάση και βλέπω ότι η τάση για την κόκκινη ακτινοβολία είναι στα 0,32. Πράγματι έχω εδώ και έναν κατάλογο ο οποίος περιέχει εργαστηριακές τιμές για το εύρος της τάσης αποκοπής. Είναι μέχρι το 0,29, εμείς έχουμε το 0,32, είμαστε κοντά. Ξαναποκαθιστώ εδώ τις αρχικές μου ρυθμίσεις, βάζω να μετράω το ρεύμα, βγάζω το φίλτρο το κόκκινο και βάζω ένα φίλτρο εδώ κίτρινο. Άρα έχω μια κίτρινη μονοχρωματική ακτινοβολία, άρα πάλι η συχνότητα είναι μεγαλύτερη, της κίτρινης ακτινοβολίας μεγαλύτερη από την τάση κατοφλίου. Ξανααντιστρέφω εδώ την πολικότητα για να μπορέσω να βρω την τάση αποκοπής. Βάζω εδώ, γυρίζω δεξιά και κοιτάω πότε θα μηδενιστεί το ρεύμα, να μηδενίστηκε εκεί. Φέρνω αυτό τον διακόπτη δεξιά και βλέπω ότι η τάση αποκοπής στα 0,61. Για το κίτρινο λοιπόν βλέπω ότι είναι 0,66, άρα είμαστε στο 0,61, είμαστε κοντά. Για να βάλω και ένα τρίτο φίλτρο, το οποίο θα είναι το ιώδες, το μπλε.
λίγο σκληρό. Βάζω λοιπόν εδώ το μπλε, μία άλλη συχνότητα, μια άλλη μονοχρωματική ακτινοβολία μπλε. Άρα βλέπω ένα άλλο ρεύμα που δημιουργούν τα φωτοηλεκτρόνια στα 6,07. Αντιστρέφω την πολικότητα, γυρίζω το διακόπτη μου αυτόν, ούτως ώστε να πάει στο 0 για να δω την τάση αποκοπής. Έτσι, όσο η τάση εκεί είναι μεγαλύτερη, τότε βγαίνουν φωτοηλεκτρόνια και με κινητική ενέργεια. Βλέπω τώρα εδώ η τάση αποκοπής είναι στο 1,02. Είμαστε σε παραδεκτές τιμές, 0,93, 1,02, άρα είμαστε στις παραδεκτές τιμές για αυτή την μπλε ακτινοβολία που μας έλεγε και εδώ το πίνακας αυτός των τιμών. Γιατί από μέτρηση σε μέτρηση υπάρχει μία διαφορά. Ένα άλλο που πρέπει να πούμε είναι ότι απομακρύνοντας την φωτεινή πηγή, τότε η ένταση της ακτινοβολίας βλέπουμε ότι όταν το φέρουμε στις αρχικές τιμές βέβαια, εντάξει, βλέπουμε ότι όσο το απομακρύνουμε το ρεύμα μικραίνει και όσο το παίρνουμε πιο κοντά τη φωτεινή πηγή σε σχέση με την φωτοκάθοδο, εκεί βλέπω το ρεύμα μεγαλώνει. Γιατί η ένταση αυτή της ακτινοβολίας είναι αντιστρόφως ανάλογη της απόστασης από την πηγή μέχρι την φωτοκάθοδο. Άρα, η εξίσωση λοιπόν που διατυπώθηκε από τον Αϊνστάιν η περίφημη είναι η ενέργεια κάθε φωτονίου μετατρέπεται εν μέρει σε εξαγωγή σε αυτό το φύ και εν μέρει σε κινητική ενέργεια που έχουν τα φωτοηλεκτρόνια να πάνε από την κάθοδο προς την άνοδο. Αυτό είναι το φωτοελεκτρικό φαινόμενο. Η πτώση ηλεκτρομαγνητικής ακτινοβολίας που μορφή κύματος, άρα και σωματιδίων, όταν πέφτουν πάνω σε φωτοευαίσθητη κάθοδο, που είναι εδώ συγκεκριμένα από κέσιο, τότε τι κάνουν, αποσπούν ηλεκτρόνια και τα κατευθύνουν λόγω του ηλεκτρικού πεδίου στην άνοδο που είναι θετική. Αυτό είναι το φωτοελεκτρικό φαινόμενο.